Δες ύψος. Θα γυρίσω το δω. Έλα δω μου το λίγο. Έλα. Να το βρήκα το θερμικό, Αυτό ίσια, δεν πειράζει. Θα βρεις κι άλλο μετά, έλα. Πάρ' το, τράβαμε. Έχεις ανοίξει? Έχεις ανοίξει, Έχεις ανοίξει την κάμερα? Εκεί, Γιώργο, εκεί είναι το θερμικό. Εκεί το θερμικό που ήμουν εγώ που με σήκωσε. Μιλάς, μπράβο. Θα βαρεθούμε, πετάμε. Θα βάζεις, Θα πάρω με ξυντουλαριάκι πάλι. Ναι. Αν έχεις ανοίξει μου πες, Ναι, τι είναι. Θέλω να κάνεις για να βάζεις. Ναι, τραβάω. Για να σου δείξω θα το πας. Δεν το πάω, τώρα παίζω για την κάμερα. Μετά θα το πάω. Στείλω. Φτάμε 20 λεπτά, παραπάνω. Τι ώρα φτάμε. Έλα, κλείστηκα. Όχι, πατάς πάλι το κουπάκι. Το μεσαίο αυτό εδώ. Ναι,